Πάμε. Φίλες και φίλοι, γεια σας και χαρά σας. Κούλουμα σήμερα, καθαρά Δευτέρα, και η εκπομπή μας βρίσκεται στην πατρίδα, στην όμορφη πατρίδα της Βέρειας, εδώ όπου δημιουργούνται οι πάρα πολύ καλές πολιτιστικές εκδηλώσεις. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Σήμερα τι γίνεται, κούλουμα? Σήμερα έχουμε τα κούλουμα, σήμερα έχουμε μεγάλη προσέλευση από τον κόσμο. Αυτό είναι κάτι το ευχάριστο. Αξίζει να πούμε ότι για πρώτη φορά ξανααναβιώνει λίγο έτσι, ακριβώς, το έθιμο αυτό εδώ στην πατρίδα. Ναι, και μας δίνει την διάθεση να κάνουμε ακόμα μεγαλύτερα πράγματα. Και φαίνεται ότι ο κόσμος λες και ήξερε αυτό το μέρος εδώ πέρα και έχει κατακλείσει σήμερα. Ήρθαν όλοι, λες και ήταν συστημένοι, όχι, οπότε βλέπετε άμα κάνει ένα πλάνο η κάμερα, είναι πολύ φανταστικά και η τοποθεσία και ο κόσμος και το γλέντι που θα επακολουθήσει. Θα είναι κάτι το ξεχωριστό. Καλή επιτυχία, καλή Σαρακοστία, θα πούμε και πάλι συνέχεια. Ευχαριστώ επίσης, να είστε καλά. Καλημέρα, χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Να είστε καλά. Βλέπω το διασκεδάζουμε σήμερα εδώ στην πατρίδα. Γιατί όχι. Ό,τι όμορφο, ό,τι ωραίο. Το καλύτερο από όλα. Από πού είστε? Από τη Βέρεια. Μάθατε σήμερα εδώ για αυτή την όμορφη εκδήλωση, κύριε? Έμαθα από ότι έχει 4 μέρες τώρα που το λέει συνέχεια. Ότι στην πατρίδα γίνεται γλέντι. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Χρόνια πολλά. Πώς περνάτε? Μια χαρά, εσείς? Κρασάκι, λαγάνα, τουρσί. Πολύ ωραία. Έλα λίγο. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Καλή Σαρακοστή και το χρόνο υγεία. Πώς περνάμε? Πολύ ωραία, θα χορέψουμε όμως. Θα χορέψουμε πολύ κιόλας. Από πού είστε? Από Από την πατρίδα? Από τη Βέρεια. Ωραία. πολλά. Στείλει και ένα μήνυμα χαιρετίσματα σήμερα, χρονιάρα μέρα που είναι Όλο στη τον κόσμο, υγεία, αγάπη, ομόνια. Σε καμιά φιλνάτα σου έτσι που σε βλέπει στη τηλεόραση τώρα. Κανείς δεν με βλέπει. Μην γυρνάτε προς τα εκεί, καλημέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Χρόνια Πώς πολλά, τις βλέπετε καλή αυτές τις Σαρακοστή. εκδηλώσεις? Πάρα πολύ ωραίες. Πώς περνάμε σήμερα? Ωραία. Ήρθαμε εδώ στην πατρίδα να γιορτάσουμε τα κούλουμα. Ναι, και έρχομαι πρώτη φορά, δεν ξαναήρθα. Μακάρι να είναι ωραία και να γίνονται τέτοια στο Δήμο μας. Ένα μήνυμα δικό σας στον κόσμο που σας παρακολουθεί. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή και να είναι πάντα με υγεία και αγάπη. Ωραία, να είστε καλά, χρόνια πολλά. Πώς βλέπετε αυτές τις εκδηλώσεις εδώ στην πατρίδα, είναι καλές, γλεντάει ο κόσμος? Πάρα πολύ ωραία και πάντα να κάνουν τέτοια. Εσείς από πού είστε? Από τον Τρίλοπο. Και ήρθατε σήμερα εδώ στην πατρίδα, έτσι? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, ένα μήνυμα στον κόσμο που μας παρακολουθεί, ένα δικό σας μήνυμα. Να είναι κοντά στις παραδόσεις, για να μην είναι. Να είναι κοντά σε αυτά που διοργανώνουν οι σύλλογοι. Ναι, πάντα να είναι στις παραδόσεις και στους συλλόγους. Ωραία, καλή Σαρακοστή. Να σε καλή. Χρόνια πολλά. Επίσης, Καλή Σαρακοστή. Από πού είσαι? Από τον Άγιο Γεώργιο. Ο Άγιος Γιώργος εδώ στην πατρίδα σήμερα, Ναι, έχουμε και εμείς κάτω στον Αθανάση. Έχουμε το ίδιο πράγμα, αλλά τώρα ήρθαμε να δούμε τα παιδιά που θα χορέψουν. Πώς τις βλέπετε αυτές τις εκδηλώσεις του Συλλόγου εδώ στην πατρίδα? Κάτσε καλά. Κάνουν καλές εκδηλώσεις, Ούτε συζήτηση. Και το καλοκαίρι και γενικά σε όλες τις είναι εκδηλώσεις. δηλαδή αφάνταστα. Πού νομίζεις ότι οφείλονται αυτές οι επιτυχίες του Συλλόγου? Στον κύριο, μάλλον περισσότερο στον κύριο Καγγελίδη. Τον πρόεδρο του Συλλόγου, Βέβαια. Ωραία. Θέλω να στείλεις και ένα μήνυμα έτσι στα παιδιά που μας βλέπουν στην νεολαία και σε όλο τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Τους εύχομαι χρόνια πολλά και ευχάριστα να περνάνε καλά. Ωραία, και καλή Σαρακοστή, να είσαι καιρός. Καλημέρα. Καλημέρα. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Υγεία και αγάπη σε όλο τον κόσμο. Θα θέλατε λίγο να μας πείτε για αυτές τις όμορφες εκδηλώσεις που διοργανώνουν εδώ στην πατρίδα? Πολύ ωραίες εκδηλώσεις, ενώνουν τον κόσμο. Αυτά μας λείπουν. Όπως το είπατε, Να είστε καλά κι εσείς. Εσείς να είστε καλά, υγεία να έχετε για αυτό που προσφέρετε, το έργο το καλό. Που ενώνετε τον κόσμο και μας δείχνετε στην αγάπη, στη χαρά. Από πού είστε? Από τον Αγιώργη. Από τον Αγιώργη. Προχθές την εκπομπή που κάναμε για την εκκλησία την είδατε? Βέβαια. Πολύ ωραία και εσείς συγχαρητήρια για το έργο αυτό που προσφέρετε εκεί στο χωριό σας. Και να είστε γεροί. Όλοι να... Καλό το κρασάκι για... Πολύ καλό. Όλη η ετοιμασία εδώ πέρα όμορφη, ωραία. Καλή, άνετη. Μπράβο στον Πολιτιστικό Σύλλογο. Της Πατρίδος, Πατρίδος, ναι. Που για πρώτη φορά το αναβιώνει αυτό το έθιμο και φαίνεται ότι ο κόσμος
άλλες... και το ήξερα από χρόνια. Και άλλες φορές, εγώ πρώτη φορά ήρθα. Από εδώ είμαι βέβαια, αλλά δεν ερχόμουν. Τέτοια έμφαση από ό,τι μας είπε και ο πρόεδρος πρώτη φορά έχει δοθεί στο χωριό. Ναι. Και εδώ η τοποθεσία καταπληκτική. Καταπληκτική, ωραία. Τα βλέπετε. Στείλτε και ένα μήνυμα δικό σας στον κόσμο που μας παρακολουθεί. Χρόνια πολλά σε όλους και κάθε ευτυχία. Καλή Σαρακοστή. Όλα καλά. Τα πράγματα εδώ στην πατρίδα. Πάρα πολύ καλά. Είναι για πρώτη χρονιά από ό,τι μαθαίνω. Εγώ δεν είμαι. Από πού είστε? Εγώ είμαι από τη Βέρεια. Από τη Βέρεια. Είναι για πρώτη χρονιά που διοργανώνει ο πρόεδρος του συλλόγου και ήρθαμε να χαρούμε αυτή την ημέρα, την ευχάριστη. Όποιες εκδηλώσεις και να διοργανώσει ο Σύλλογος της Πατρίδας, ο κόσμος είναι κοντά του. Πού νομίζεις ότι οφείλεται αυτή η επιτυχία τους? Βασικά στο σύλλογο και στον πρόεδρο που είναι άξιος για να κάνει τέτοια πράγματα. Πρέπει κάποιος να είναι πάντα μπροστά. Ωραία. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Καλή Σαρακοστή σε όλο τον κόσμο. Η σημερινή μέρα θυμίζει καλοκαίρι. Γεια σας καταρχήν και χρόνια πολλά και καλή Σαρακοστή. Χρόνια πολλά. Έτσι, ό,τι καλύτερο. Καλή Σαρακοστή. Ό,τι καλύτερο για να διασκεδάσει ο κόσμος. Σε αυτή την όμορφη ετοιμασία που έχει ετοιμάσει ο Σύλλογος της Πατρίδας. Ωραία μέρα. Πώς τα βλέπετε αυτά τα πράγματα που διοργανώνει ο Ευστάδιος Χωράφας η Πατρίδα? Πολύ ωραία. Special. Πού νομίζετε ότι οφείλεται? Στο ποντιακό στοιχείο. Στο ποντιακό στοιχείο, έτσι. Ενωμένοι οι πόντοι. Ενωμένοι, αγαπημένοι, μερακλείδες, χοβαρτάδες. Χορευταράδες. Γιοσμάνιδες. Από πού είστε? Από εδώ. Από εδώ την Πατρίδα. Από εδώ. Ωραία. Γέννημα θέμα. Θα τον παρακολουθείτε το σύλλογο τότε, έτσι, τις εκδηλώσεις όλες που κάνει. Πάντα με πρώτος. Πώς βλέπετε όλα αυτά που διοργανώνει ο σύλλογος γενικά όλη τη χρονιά? Γενικά όλα καλά, πολύ καλά. Γενικά η πανήγυρη του χωριού μας, στην πανήγυρη είμαστε πρώτοι. Εκεί που διοργανώνει τις μεγάλες εκδηλώσεις, αλλά και σε αυτές τις εκδηλώσεις βλέπουμε ότι η προσέλευση του κόσμου είναι μεγάλη, είναι κοντά σας. Πάντα. Λοιπόν, είμαστε ενωμένοι, είπαμε, μερακλείδες. Θέλεις να στείλεις κάποιο μήνυμα στα παιδιά του συλλόγου να προσέξουν κάτι να συμπληρώσουν, κάτι ακόμη να κάνουν? Έτσι ένα μήνυμα δικό σου. Πώς βλέπεις εσύ απ' έξω τις εκδηλώσεις? Ναι. Όλα αυτά που κάνουν. Καλά είναι, αλλά αν είναι δυνατόν να είναι έτσι πιο ενωμένοι, πιο έτσι... Το Συμβούλιο να έχει... Πιο ζωηροί, πιο μερακλείδες δηλαδή. Όσο πάμε και αραίονται το δέσιμο που λέμε. Κατάλαβα. Η σύσφυξη σχέσεων πρέπει να... Εγώ τώρα παίζει εδώ, παίζει και δεν χορεύει κανένας. Εγώ χορεύω εδώ πέρα πιτό μου. Κανένας δεν πάει για χορό. Ωραία. Εγώ μόνος μου εδώ χορεύω όμως. Ωραία. Θα χορέψω όμως. Όλοι θα χορέψουμε. Πρώτος μπροστά. Καλή Σαρακοστή, χρόνια πολλά. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Να σας ρωτήσω κάτι. Πού νομίζετε ότι ξεχωρίζει το ποντιακό στοιχείο? Έτσι, αυτές τις όμορφες εκδηλώσεις που κάνει, αυτά τα ωραία πράγματα που παρουσιάζει, οι πόντοι, πού νομίζετε ότι ξεχωρίζει? Εξαρτάται από την ιστορία τους. Επειδή καθεαυτού ήταν πάντα κυνηγημένο το ποντιακό στοιχείο, γι' αυτό τους έκανε να είναι πολύ ενωμένοι. Και αγαπημένοι. Και αγαπημένοι. Πρόσφυγες μια ζωή. Πρόσφυγες μια ζωή, ναι. Αυτό είναι. Και τυραννισμένοι όλοι. Γι' αυτό βλέπουμε οι ποντιακοί σύλλογοι έτσι να είναι... Πιο προχωρημένοι οι ποντιακοί σύλλογοι και όπου και να πάτε στο εξωτερικό, γιατί εγώ έζησα στο εξωτερικό, άμα ακούσει ένας πόντιος για έναν άλλον πόντιο, θα πάει να τον βοηθήσει. Που δεν υπάρχει ούτε που είναι οι εντόπιοι, οι βλάκοι, αυτό δεν το έχουν. Το έχουν μόνο οι πόντιοι. Χθες συγκεκριμένα ήμασταν σε ένα χορό στην Επισκοπή. Στον Παρθενώνα η Επισκοπή Αδεμίων δημιουργούσε ένα χορό και ήταν εκπρόσωποι από το Αμβούργο, από τη Δυτική Γερμανία, της Ένωσης Ποντίων εκεί και μας είπανε πράγματα συγκινητικά. Μας είπανε πως υπάρχουν οι σύλλογοι εκεί, οι ποντιακοί, το δέσιμο που υπάρχει ανάμεσά τους και στείλανε μηνύματα ότι εμείς εδώ πέρα πρέπει να παράγουμε διπλάσιο και τριπλάσιο έργο από ότι αυτοί εκεί που έχουν τόσα πολλά προβλήματα να αντιμετωπίσουν. Θα ήθελα να πω ότι αυτοί οι Έλληνες που ζουν έξω είναι πιο αγαπημένοι και πιο ενωμένοι και την Ελλάδα την αγαπάνε πιο πολύ από τους Έλληνες που ζουν ανέκαθεν εδώ. Γιατί έζησα, όπως είπα και εγώ, έξω και ήμασταν πιο αγαπημένοι. Και ειδικά οι πόντιοι. Δηλαδή αυτή η ενότητα δεν υπάρχουν λόγια να τα πεις. Και είναι πολύ καλό. Απλά δεν πρέπει να το ξεχάσουμε. Και πρέπει να μεταδοθεί έτσι στην νεολαία όλα τα είδη και τα έθιμα. Ακόμη από εδώ από την πατρίδα είστε? Ναι. Πόντια.
Ποντιακά μιλάτε στο σπίτι τα παιδιά? Εγώ παιδιά δεν έχω, αλλά ποντιακά μιλούσαμε, ναι, με τους γονείς. Είναι αυτά τα παραδοσιακά τα φαγητά, η ομιλία, η γλώσσα πρέπει να συνεχιστεί για να μαθαίνουν και οι νέοι να μεταδούν. Να μην το ξεχάσουμε. Κι ας είναι ένας γονιός άλλο. Τα ποντιακά να μην τα ξεχάσουν, ας μην τα μιλάνε, να μην τα ξεχάσουν. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή Σαρακοστή για τα πολύτιμα πράγματα που μας είπατε. Κώστας Καραπαναγιωτίδης, στη σημαία της ποντιακής παράδοσης, κοντά στην πατρίδα, κοντά στο Σύλλογο Ευστάδιο Χοραβά και κοντά στους Πόντιους. Κώστα, χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Έχει μια θαυμάσια μέρα σήμερα, Αντώνη. Ο κόσμος έχει κατακλείσει αυτόν τον όμορφο τόπο. Αξίζουν θερμά συγχαρητήρια στον πρόεδρο και στα μέλη της διοίκησης του Συλλόγου της Πατρίδας, γιατί βλέπετε με πόσο μεράκι οργανώνουν αυτή τη σημερινή εκδήλωση. Είναι μια μέρα θαυμάσια και από αύριο με καθαρή καρδιά λοιπόν μπαίνουμε στη Σαρακοστή. Κώστα, να σου μεταδώσω ένα μήνυμα το οποίο δεν το γνωρίζεις φυσικά, θα σου το πω εγώ που έγινε χθες. Ήμασταν σε ένα χορό στην Επισκοπή Ανθεμίων χθες, μαγνητοσκοπούσαμε την εκδήλωση και εκεί ήταν εκπρόσωποι από τη Γερμανία, από το Αμβούργο, από τους ποντιακούς συλλόγους, όπου όταν τους ρωτήσαμε αν έχουν πάει καλλιτέχνες στη Γερμανία, αναφέραν το όνομά σου με τα καλύτερα λόγια και με την ορχήστρα η οποία έχω πάει πάρα πολλές φορές στο Αμβούργο, Αντώνη, και στο Αμβούργο και σχεδόν σε όλες τις πόλεις της Γερμανίας, αλλά και στην Αυστραλία και στην Αμερική και στον Καναδά. Οι απόδημοι Έλληνες είναι κάτι το ξεχωριστό. Τόσα χρόνια που έχω επαφή μαζί τους, πιστεύω ότι και αυτοί είναι ικανοποιημένα και εγώ από αυτούς. Ήταν ειλικρινά συγκινημένοι όταν μας μεταδίδαν το κλίμα αυτό το οποίο παρουσιάσατε πέρα στην Γερμανία. Στη Γερμανία. Πολύ ειλικρινά μια μεγάλη εμπειρία. Και τέτοιες μέρες όπως τη σημερινή, να είσαι σίγουρος ότι πολλοί απόδημοι θα θέλανε να είναι παρόν σήμερα εδώ. Κώστα, ένα μήνυμα δικό σου για να διασκεδάσουμε και να γλυκίσουμε. Λοιπόν, καλά να περάσει ο κόσμος σήμερα, αγάπη για τον συνάνθρωπό μας, τίποτα άλλο. Με καθαρή καρδιά λοιπόν από αύριο μπαίνουμε στην Σαρακοστή. Να είσαι καλά, να είσαι καλά, ευχαριστώ. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά, ήρωα, καλή Σαρακοστή. Επίσης. Από τις πρώτες συνεντεύξεις που πήραμε, πρόεδρε, από τον κόσμο, οι καλύτερες εντυπώσεις και ο κόσμος έχει να λέει για αυτή την όμορφη εκδήλωση, που να σημειώσουμε ότι αναβιώνεται φέτος, ας πούμε, ξέρω εγώ, έτσι εντατικά από το Σύλλογο γινόταν, αλλά όχι με τέτοια μεγάλη έμφαση. Όχι, για να μην αδικήσουμε να κάνουμε, οι εκδηλώσεις αυτές καθιερώθηκαν τα τελευταία χρόνια, γινόταν από την κοινότητα, στο υψώματα προς τη Μονή και προς τα πλατάνια ψηλά. Και τελευταία χρόνια ανέλαβε ο Σύλλογος. Η ατυχία των τελευταίων χρόνων ήταν ότι ήταν οι βροχές και δεν μπορούσαν, είχε βροχοπτώσεις και κρύα. Ήταν η Σαρακοστή, ξεκινούσε από πολύ νωρίς. Και υπήρχε ατυχία, γινόταν οι εκδηλώσεις με μεγάλη επιτυχία, αλλά τώρα δώσαμε μεγαλύτερη προβολή. Καταπληκτικό μέρος, πρόεδρε, καταπληκτικό μέρος. Αυτό είναι ένα μέρος που θυμίζει πολλά. Είναι το Ηρώ Πεσόντων εδώ, παραδίπλα, και δεν θα πω ότι κάνουμε εκδηλώσεις κοντά. Είναι μια τοποθεσία που σίγουρα αν αυτοί που πέσανε τότε στον εμφύλιο και στην αντίσταση θα ήταν παρέα μαζί μας, τα γλεντούσαν. Και αν μας βλέπουν από πάνω, και μας βλέπουν σίγουρα. Και θα χαίρονται κιόλας για αυτά τα πράγματα. Εμείς εκείνο που υποσχεθήκαμε θα το κάνουμε. Για το θέμα τα ήθη έθιμα και τις παραδόσεις θα τις στηρίσουμε και δεν θα σταθούμε μόνο σε αυτά. Αυτά είναι μια υποχρέωση προς τον κόσμο για να κρατήσουμε μια παράδοση, αυτό την παραδοσιακή φασουλά της Λακάνας και την έναρξη της Σαρακοστής. Εμείς σας ευχαριστούμε και πάλι που ήρθατε να καλύψετε τις εκδηλώσεις. Βλέπουμε τις γυναίκες εκεί, ετοιμασία, τα φαγητά όλα άψογα, λαγάνες, φασόλια. Κοιτάξτε, αγωνίστηκαν όλες οι γυναίκες εδώ πέρα, όλος ο Σύλλογος για να παρουσιαστεί. Αγωνίζονται όλοι, βοηθούν όλοι και δεν μένουμε, είπαμε, δεν κοπτόμαστε σε κάτι το οποίο πρέπει να κάνουμε μία προσφορά. Ο κόσμος, δόξα τω Θεώ, προσφέρει στο Σύλλογο και εμείς από αυτά που προσφέρει καλύπτουμε κάποιες εκδηλώσεις. Εντάξει, είναι και κάποια λίγα λεφτά τα οποία δίνει ο Δήμος σε κάποιες από αυτές τις εκδηλώσεις, αλλά τα έξοδα, όπως βλέπετε, είναι πάρα πολλά, αλλά δεν καθόμαστε στο έξοδο εμείς για να καλύψουμε. Η μεγάλη επιτυχία, Πρόεδρε, είναι ότι έχετε τον κόσμο δίπλα σας, το λέω και το ξαναλέω, η Πατρίδα
τον κόσμο τον έχει δίπλα, όποια εκδήλωση και να κάνει, ο κόσμος είναι δίπλα. Αυτό είναι ένα μεγάλο μπράβο. Δεν ξέρω, είναι αποτέλεσμα δουλειάς, είναι αποτέλεσμα, δεν ξέρω πώς να το πω. Κοιτάξτε. Σημασία έχει ότι τον κόσμο τον έχετε δίπλα σας. Κοίταξε, αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και αυτό είναι επιτυχία, να έχουμε τον κόσμο. Αν δεν έχεις τον κόσμο δεν κάνεις τίποτα. Η δύναμή μας είναι ο κόσμος. Πρόεδρε, είδαμε τα χορευτικά να έχουν έρθει. Θα τα πούμε και στο τέλος της εκδήλωσης. Καλή επιτυχία. Έγινε καλό γλέντε, καλή Σαρακοστή. Γεια σου Δία, εσύ την έκανες στην Πασουλάδα, εδώ, κοίτα, εσύ την έκανες, εσύ την παγίδευσες. Αυτές και καιρό είναι και Χρόνια πολλά. Αμήν. Μπράβο. Έτσι θα πάμε μπροστά. Έλα, κόψτε λίγο καλβά τώρα εδώ πέρα να δούμε πώς κόβεται. Καλημέρα. Για πέστε μας λίγο τις εντυπώσεις σας, τις πρώτες εντυπώσεις σας από αυτή την εκδήλωση. Όλα πάνε υπέροχα, πολύ ωραία, ο κόσμος έρχεται, μας τιμά. Κουραστήκατε εδώ με την ετοιμασία. Η κούραση είναι πάντα, είναι εντάξει, δεν την κοιτάμε τελευταία, να ευχαριστηθεί ο κόσμος, να περάσει καλά, για μας αυτό μετράει, να μας γνωρίσει σαν σύλλογο και να μας τιμά πάντα στις εκδηλώσεις μας. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή, να είστε καλά. Καλή Σαρακοστή και σε εσάς. Καλή Σαρακοστή. Καλή Σαρακοστή. Για πέστε μας εδώ πέρα, τι γίνεται, η προσέλευση του κόσμου ήταν αναμενόμενη. Ήταν αναμενόμενη, περιμέναμε, βοήθησε και ο καιρός και πήγαν όλα ωραία. Περιμένουμε τον κόσμο να διασκεδάσει, η μέρα είναι ωραία. Αυτά. Ωραία. Εδώ στην ετοιμασία όλα εντάξει. Όλα τέλεια. Τέλεια, έτσι. Τέλεια. Τα κορίτσια να μας πούμε κάτι. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Καλή Σαρακοστή. Πώς την είδατε την προσέλευση του κόσμου αναμενόμενη. Αθρώα. Εξυπηρετείται ο κόσμος, εντάξει, δεν βλέπουμε να υπάρχει κάποιος συνοστισμός εδώ. Έλα, δάσκαλα, έλα.
πρόεδρε. Αν βράδυ κι εγώ παρακαλώ πότε θα ξημερώ. Βράδυ κι εγώ παρακαλώ πότε θα ξημερώ. Ένα λεπτό την τζοφούλα μου να σπάει στο νερό. Ένα λεπτό και την τζοφά μου να σπάει στο νερό. Το όνομα να σκερέκει, όματα στην ποντίκη, το όνομα να τσεμφάρες, έτω και πολλά πασχέσανε. Έλα κομπάρε γαγουρεύσανε. Για το βοήστο να λέω δε αζωγραφίζμε. Για το βοήστο να λέω δε αζωγραφίζμε. Εν είδανε σε δωματώμα για να μ' ανέχατε. Είδανε σε δωματώμα για να μ' ανέχατε. Το όνομα να τσχερέξει, ομάδα στη μοντική. Το όνομα να τσεφάρεις, ήτανε μορφός σαν θέσανε. Τεχνό με το πουλέ. Άντα ωραία. Πες το δύο χρόνια πουλάμε. Και σου τη σκέφτα αν θα λέω σε φόβο και σου τη σκέφτα γιατί μόνας δεν μίλησα για τα μυστικά η μάνιτας δεν μίλησα για τα μυστικά αν λέω σε Γεια σου πρόεδρε, χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Πώς περνάμε εδώ, εντάξει, καλά. Όλα ωραία, πάρα πολύ ωραία. Συγχαρητήριά τους για την οργάνωση, για το μέρος που επιλέξανε και για όλα. Είναι πάρα πολύ καλά. Στείλε και ένα μήνυμα στον κόσμο της παράδοσης που μας παρακολουθεί. Έτσι ξέρεις, τα διοικητικά συμβούλια πρέπει να στέλνουν συνεχόμενα μηνύματα. Να συνεχίσουν την παράδοση, να συνεχίσουν στον τόπο τους να κάνουν διάφορες τέτοιες καλές οργανώσεις όπως έκανε Αντώνης ο Κακυλίδης. Συγχαρητήρια του. Να είσαι καλά, καλή Σαρακοστή. Θα περάσεις κουλάρι